Να έρθουμε, κυρίες και κύριοι, αυτά είδαμε τι συμβαίνει στην Ισπανία. Να έρθουμε με τους νέους στην Ελλάδα, οι οποίοι ζουν με το φόβο της επόμενης ημέρας. Όπως δείχνει η έρευνα, οι περισσότεροι ανησυχούν αν θα μπορέσουν αφενός να ολοκληρώσουν τις σπουδές τους, αφετέρου μετά τις σπουδές αν θα βρουν κάποια εργασία εδώ στην Ελλάδα, και δηλώνουν ότι δεν θα διστάσουν ακόμη και να εγκαταλείψουν τη χώρα, να αναζητήσουν δηλαδή εργασία στο εξωτερικό. Είναι πάνω στην πιο παραγωγική ηλικία, από 18 έως 30 ετών. Το μέλλον είναι μπροστά τους. Ένα μέλλον όμως αβέβαιο, χτυπημένο από την οικονομική κρίση. Έρευνα του Athenian College κατέδειξε ότι σχεδόν 70% των νέων φοβούνται ότι θα χάσουν τη δουλειά τους, με τους μισούς να είναι αναγκασμένοι να δουλεύουν παράλληλα με τις σπουδές τους. Όσο θα έχω δουλειά, θα μπορώ να συντηρώ και τη σχολή μου και εμένα. Από εκεί και μετά, αν σταματήσει όλο αυτό, σίγουρα θα υπάρχουν πολλά προβλήματα οικονομικά και ως προς εμένα και στην κοινωνία. Μετά δεν θέλω να ξέρω καν τι θα γίνει, γιατί θα είναι ακραίες οι καταστάσεις, θεωρώ, στη χώρα μας. Η αβεβαιότητα ξεκινάει από το σπίτι, με τους γονείς να προσπαθούν να εξασφαλίσουν ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά τους και εκείνα να μην ξέρουν τι θα κάνουν μετά τις σπουδές τους. Το 40% δηλώνει έτοιμο να εγκαταλείψει τη χώρα για την επαγγελματική του αποκατάσταση, ενώ 1 στους 3 φοβάται ότι θα χρειαστεί να σταματήσει τις σπουδές του. Και οι δύο γονείς μου είναι στο δημόσιο, εργάζονται στο δημόσιο, και μόλις αυτές τις εισφορές τώρα και τα λοιπά έχασαν αρκετά χρήματα. Δύσκολα τα πράγματα. Ευτυχώς, δηλαδή, είναι η συγκυρία τέτοια που τελειώνω φέτος. Αλλιώς δεν ξέρω αν θα συνέχιζε, δηλαδή, παραπέρα, αν θα ήμασταν σε θέση να τα καταφέρουμε οικονομικά εννοώ. Έχουμε μια κοινωνία η οποία ξυπνάει σε ένα αύριο το οποίο είναι πάρα πολύ αβέβαιο, όπου δεν ξέρουν αν θα πρέπει να εμπιστευτούν αυτά τα οποία τους υπόσχονται ή αν όλα αυτά είναι πραγματικά ένα έργο, το οποίο δεν ισχύει, δεν είναι μια πραγματικότητα. Μακριά από εδώ και όπου να είναι, φαίνεται να σκέφτονται πολλοί νέοι, με το 49% αυτών βλέποντας το δυσίωνο μέλλον στην Ελλάδα να δηλώνουν έτοιμοι να φύγουν στο εξωτερικό. Το έχω σκεφτεί αρκετά καλά να φύγω στο εξωτερικό, όχι ότι εκεί θα είναι πιο εύκολα, αλλά θα ήθελα να δοκιμάσω. Αν μου δινόταν ευκαιρία και είχα και τα οικονομικά μου έφταναν, θα είχα φύγει ήδη. Την ίδια ώρα δυσίωνα είναι και τα μηνύματα της έρευνας για την εκπαίδευση, τόσο στην Ελλάδα όσο και στην υπόλοιπη Ευρώπη, όπου οι κρατικές χρηματοδοτήσεις των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων μειώνονται διαρκώς και σε κάποιες χώρες φτάνουν ακόμη και το 40%. Για την Ελλάδα, οι προβλέψεις είναι απογοητευτικές, με την κρατική χρηματοδότηση των ΑΕΗ και των ΔΕΗ να εκτιμάται ότι θα μειωθεί κατά 30%, ότι θα κλείσουν τμήματα και ότι οι εισακτέοι θα μειωθούν κατά 10.000. Τα οικονομικά προβλήματα μάλιστα εμποδίζουν τους περισσότερους νέους στο να παρακολουθήσουν προγράμματα επαγγελματικής κατάρτισης που θα τους βοηθήσουν στην ανέβρεση ή στη διατήρηση της εργασίας τους.